Γίνετε μέλος του Βασιλιά και αναζητήστε πλούτη στο φρουτάκι Legacy of Dead Display & Go. Αυτός ο πουλοχέρης με 5 τροχούς και 10 γραμμές πληρωμής που ακολουθεί το βιβλίο των νεκρών μπορεί να παιχτεί σε όλες τις πλατφόρμες με μόλις 10 λεπτά αναπεριστροφή. Η λειτουργία Free Spins ξεκινά με 8 περιστροφές και ένα σύμβολο που αυξάνεται. Παίρνετε περισσότερες Free Spins και αυξανόμενα σύμβολα με κάθε επαναδραστηριοποίηση. Διατίθενται απεριόριστες Free Spins και 9 εξαιρετικά αναπτυσσόμενα σύμβολα. Το διαδικτυακό φρουτάκι Legacy of Dead Display & Go ακολουθεί το φρουτάκι Book of Dead στη σειρά αρχαίων Αιγυπτίων. Μπαίνετε σε έναν τάφο με αιγυπτιακό μοτίβο. Ένα ανοιχτό βιβλίο, των νεκρών, αφήνει το πνεύμα του αρχαίου Αιγύπτιου βασιλιά να δραπετεύσει. Θέλετε να βρείτε αμύθιτο πλούτο με τις ικανότητές του. Αν και τετριμένο, το Play & Go πρέπει να σκεφτεί κάτι. Το soundtrack είναι δραματικό και ταιριάζει στη διάθεση, πιο σκοτεινό από το Book of Dead. Legacy of Dead είναι ένα υψηλής μεταβλητότητας φρουτάκι με 96,58% RTP. Ο Τουτανχαμών και ο Φαραώ είναι τα κύρια σύμβολα του παιχνιδιού με τις υψηλότερες αποδόσεις. Αυτά πληρώνουν έως και 5.000 φορές για 5 γραμμές πληρωμής. Ο Τουτανχαμών είναι το μπαλαντέρ σε αυτό το φρουτάκι και συμπληρώνει νικητήριες γραμμές. Η λειτουργία τζόγου ενεργοποιείται μετά από έναν επιτυχημένο συνδυασμό σε αυτό το φρουτάκι. Μια ακριβής πρόβλεψη μπορεί να τριπλασιάσει τα κέρδη σας ή να τα εξαφανίσει όλα. 3 ή περισσότερα σκάταρ ενεργοποιούν 8 free spins σε αυτό το φρουτάκι. Ένα τυχαία επιλεγμένο σύμβολο ενεργοποιεί το σύμβολο επέκτασης κατά τη διάρκεια των free spins. Για περισσότερα κέρδη, το σύμβολο πρέπει να εξαπλωθεί δίπλα-δίπλα για να καλύψει όλα τα σημεία των κυλίνδρων. 3 σκάταρ σε αυτούς τους γύρους μπορούν να ενεργοποιήσουν εκ νέου 8 επιπλέον free spins. Επίσης, επανενεργοποιεί το σύμβολο επέκτασης.